Γεια σας, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα βρισκόμαστε στα Med1 Γλυφάδας με τον υπεύθυνο της μονάδας, τον κύριο Γιαννακουλάκο. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Για να μιλήσουμε για το υπερβαρικό οξυγόνο και την χρήση του σε διάφορες ορθοπαιδικές παθήσεις. Μιχάλη, πάμε μέσα. Παρακαλώ. Μιχάλη, πού βρισκόμαστε εδώ πέρα, μπορείς να μας πεις δύο λόγια? Εδώ αυτή τη στιγμή είμαστε σε έναν πολύχωρο υπερβαρικό θάλαμο υπερβαρικής οξυγονοθεραπείας. Είναι ένας θάλαμος 12 φέσεων από ό,τι βλέπουμε, ευρύχωρο, είναι σαν να καθόμαστε σε αεροπορικές θέσεις και να κάνουμε μία πτήση, έτσι είναι και ο θάλαμος. Και από ό,τι βλέπουμε, στο πάνω σε μέρος του θαλάμου υπάρχουν κάποιες μάσκες, οι οποίες είναι αυτές που βάζουμε ατομικές και στο πρόσωπο και παίρνουμε οξυγόνο 100% για να προχωρήσουμε στη θεραπεία που χρειάζεται ο καθένας αναλόγως στην πάθηση που έχει. Ας μιλήσουμε συγκεκριμένα για τις ορθοπαιδικές παθήσεις. Ποια είναι η χρησιμότητα του υπερβαρικού οξυγόνου στην ορθοπαιδική? Οι ενδείξεις στα ορθοπαιδικά προβλήματα είναι πρώτο το οστικό είδημα, 2 η πόρωση καταγμάτων και 3 είναι τραυματισμοί μαλακομορίων. Όλο και μεγαλύτερος αριθμός αθλητών χρησιμοποιεί το υπερβαρικό οξυγόνο σαν ένα μέσο πρόληψης ή και αποκατάστασης μετά από ένα δύσκολο αγώνα. Το βλέπω όλο και περισσότερο στο ιατρείο μου. Και τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά. Πράγματι είναι εντυπωσιακά. Μιχάλη, ποιος είναι ο αριθμός των συνεδριών που χρειάζονται για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα με το υπερβαρικό οξυγόνο? Συνήθως ένα πρωτόκολλο που ακολουθούμε, για παράδειγμα στο οστικό είδημα, είναι 10 με 15 συνεδρίες. Αλλά αυτό πάντα εξαρτάται και με βάση την πάθηση που έχει ο κάθε ασθενής. Ναι, ο χώρος είναι αυτός εδώ που βλέπουμε, είναι ευρύχωρος, κλιματιζόμενος, έχει 2 τηλεοράσεις όπου περνάει ευχάριστα ο χρόνος του ασθενή που κάνει τη θεραπεία. Πόσος είναι ο χρόνος αυτός? Και είναι 90 λεπτά. Παραμένει μέσα στο θάλαμο. Υπάρχει επικοινωνία άμεση με τον χειριστή εξειδικευμένο νοσηλευτή του θαλάμου και τον κάνουμε πάντα να νιώθει άνετα και όμορφα. Μιχάλη, υπάρχει κάτι ιδιαίτερο που πρέπει να προσεχθεί πριν ή μετά τη θεραπεία από τους ασθενείς? Δεν χρειάζεται καμία προετοιμασία και μετά την θεραπεία του επιστρέφει στις δραστηριότητες του κανονικά χωρίς να κάνει τίποτα. Και συνεχίζει τη δουλειά του κανονικά. Σωστά. Κάθε φορά που προτείνω στους ασθενείς τη θεραπεία με το υπερβαρικό οξυγόνο, η απορία τους είναι καλά. Πώς μπορεί το οξυγόνο να με βοηθήσει σε ένα πρόβλημα με το οστό? Αυτή την ερώτηση μου την κάνουν αρκετά συχνά και ειδικά οι ασθενείς. Οπότε θα σου πω και αυτό που απαντάω στους ίδιους ασθενείς. Αναπνέοντας έξω στην ατμόσφαιρα οξυγόνο, έχουμε 21%. Τόσο περιέχεται. Μέσα σε αυτόν τον ειδικό θάλαμο που είμαστε αυτή τη στιγμή, το οξυγόνο είναι 100%. Άρα, αναπνέοντας μέσα σε αυτή τη μάσκας και ανεβάζοντας την ατμοσφαιρική πίεση, διοχετεύεται οξυγόνο 100% μέσω του αίματος από το πλάσμα σε όλους τους ιστούς που δεν αιματώνονται σωστά και έχουμε την αντιφλεγμονώδη δράση, την απειδηματική δράση. Άρα γίνεται η θεραπεία έτσι. Μιχάλη, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία στο θάλαμο αυτό. Εγώ σε ευχαριστώ για την επίσκεψη και εύχομαι μετά από αυτό το βίντεο να βοηθήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο μπορούμε. Η συνεργασία μαζί μας νομίζω ότι μπορεί να βοηθήσει περισσότερο κόσμο. Συμφωνώ.